Είμαστε στην Πάρνηθα, σε ένα πάρα πολύ ωραίο τοπίο. Ανάμεσα σε εκκλησάκια. Με τα εντούρο βόλτα. Από εδώ ο φίλος ο Γιάννης, αρχηγός στο εντούρο. Έρχονται κι άλλοι από ό,τι ακούω. Για να δούμε τι θα δούμε. Νάτι. 3. Μεγάλος κατασκευαστής ο Γιάννης, παιδιά. Έχει χτίσει πολλά εδώ πάνω στο βουνό στην Πάρνηθα. Απέναντι βλέπουμε αιωλικά πάρκα.